Υπάρχει μια αλήθεια για την ανθρώπινη φύση που οι περισσότεροι άντρες δεν μαθαίνουν ποτέ μέχρι που η ζωή αφαιρεί κάθε ψευδαίσθηση. Και αυτή η αλήθεια είναι η εξής. Ο χρόνος αποκαλύπτει όσα η περηφάνεια κρύβει, φανερώνει όσα το εγώ αρνείται και ενισχύει όσα η σιωπή αποκαλύπτει ήσυχα. Αδερφέ, καθώς ακούς αυτά τα λόγια, κάτι μέσα σου ξυπνά, γιατί ένα μέρος σου έχει ζήσει αυτή την αλήθεια, χωρίς ποτέ να την ονομάσει. Φαντάσου αυτό. Η απουσία σου γίνεται το μάθημα που εκείνη δεν ήταν ποτέ προετοιμασμένη να αντιμετωπίσει. Όχι το δράμα, όχι το αντίο, η απουσία. Στην αρχή νομίζει ότι ελέγχει την κατάσταση. Λέει στον εαυτό της μια ιστορία όπου είναι η ηρωίδα και εσύ είσαι απλώς ένα παρελθοντικό κεφάλαιο. Μια ιστορία τροφοδοτούμενη από περηφάνεια, προστατευμένη από εγωισμό και τυλιγμένη στην ψευδαίσθηση ότι μπορεί να φύγει ανέπαφη, αλλά ο χρόνος δεν υποκύπτει στην αφήγησή της. Ο χρόνος δεν διαπραγματεύεται με φαντασίωση. Ο χρόνος αποκαλύπτει και όταν η παρουσία σου εξαφανιστεί, ο κόσμος που έχτισε γύρω από τη σταθερότητά σου αρχίζει να ραγίζει. Σιγά σιγά στην αρχή μετά βίαια, γιατί δεν ήσουν θόρυβος στο παρασκήνιο, ήσουν η συναισθηματική βαρύτητα που κρατούσε τον εσωτερικό της κόσμο ενωμένο. Μόνο τώρα στη σιωπή σου νιώθει το βάρος αυτού που έχασε. Μόνο τώρα ανακαλύπτει το κόστος του, να μπέρδεψε τη συνέπεια με αδυναμία και την ευγένεια με εξάρτηση. Αυτό το βίντεο δεν είναι εκδίκηση. Δεν είναι πικρία. Είναι διάβγεια. Είναι η ψυχολογία του τι πραγματικά συμβαίνει όταν ένας καλός άνδρας κάνει πίσω με αξιοπρέπεια και του γιατί η αποδόμηση από την πλευρά της ξεκινά πολύ πριν το παρατηρήσεις ποτέ. Πριν βουτήξουμε, αδερφέ, ξεκίνησε αυτό το ταξίδι τώρα. Κάνε like στο βίντεο, κάνε εγγραφή στο Stoic Station και πες μου στα σχόλια. Βάλε ένα αν παλιά συναισθήματα προσπαθούν ακόμα να σε τραβήξουν πίσω, ή δύο αν επιτέλους ζεις από την αξία σου, όχι από τις πληγές σου. Γιατί αυτό που ακολουθεί δεν είναι μόνο αλήθεια. Είναι το μέρος της ιστορίας που ποτέ δεν περίμενε ότι ο χρόνος θα αποκαλύψει. Τώρα ας μπούμε στη στιγμή που όλα στη ζωή της αρχίζουν να αλλάζουν χωρίς εσένα. Η απουσία σου ανασχηματίζει τον κόσμο της. Αδερφέ, υπάρχει μια στιγμή που κάθε άνδρας υποτιμά. Τη στιγμή που σταματάει ήσυχα να εμφανίζεται, όχι με θυμό, όχι με θόρυβο, απλώς μια καθαρή σταθερή απόσυρση. Και ακριβώς μέσα σε αυτή τη σιωπή, ο κόσμος μιας γυναίκας που σε θεωρούσε δεδομένο, αρχίζει να χάνει το σχήμα του. Στην αρχή σου είπαν ότι είναι καλά χωρίς εσένα, ότι προχώρησε γρήγορα, ότι δεν νοιάζεται, αλλά κάπου βαθιά μέσα σου ακόμα αναρωτιέσαι πώς μπορεί να φύγει, σαν να μην συνέβη τίποτα, κι αν η αλήθεια δεν είναι αυτό που φαίνεται στην επιφάνεια, γιατί στην αρχή πιστεύει την ίδια ιστορία που όλοι επαναλαμβάνουν. Λέει στον εαυτό της ότι ελέγχει την κατάσταση, ότι η απόσταση είναι υγιής, ότι χρειαζόταν χώρο, ότι θα είναι καλύτερα. Αυτά τα λόγια την κρατούν ενωμένη για λίγο, γιατί η περηφάνεια κάνει τον καθένα να νιώθει απλησίαστο στην αρχή. Αυτά τα λόγια την κρατούν ενωμένη για λίγο. Γιατί η περηφάνεια κάνει τον καθένα να νιώθει απλησίαστο στην αρχή. Πείθει τον εαυτό της ότι το να σε χάσει δεν έχει σημασία, ότι τα συναισθήματά της είναι σταθερά, ότι τα έχει όλα υπολογισμένα. Αλλά εσύ και εγώ ξέρουμε, αδερφέ, ότι οι συναισθηματικές ιστορίες χτισμένες πάνω στο εγώ δεν αντέχουν στο τεστ του χρόνου. Η πραγματικότητα είναι ψυχολογική. Όταν μια σταθεροποιητική συναισθηματική παρουσία εξαφανίζεται, ειδικά μία που είχε βασιστεί σε αυτήν χωρίς ποτέ να το αναγνωρίσει, το νευρικό της σύστημα νιώθει πρώτο την απώλεια. Τα πρωινά της αλλάζουν, τα βράδια της γίνονται βαρύτερα. Οι ήσυχες στιγμές τραβάνε περισσότερο από όσο θέλει, και η σιωπή που άφησες πίσω γίνεται κάτι που δεν μπορεί να αναρκώσει, να αποσπάσει την προσοχή της, να ξεφύγει. Την ακολουθεί στις ρουτίνες της, στις σκέψεις της, στα μέρη της μέρας της που κάποτε περνούσε εύκολα. Δεν το καταλαβαίνει ακόμα, αλλά εδώ αρχίζει η αποδόμηση. Στην αρχή τα σημάδια είναι ελαφριά, σχεδόν αόρατα. Μια στιγμή οξυθυμίας που δεν μπορεί να εξηγήσει, μια ανάμνηση που επιστρέφει απρόσκλητη, μια σκέψη που προσπαθεί να σιωπήσει αλλά δεν μπορεί. Αλλά όσο περισσότερο λείπεις, τόσο περισσότερο αυξάνεται η εσωτερική πίεση. Η απουσία που νόμιζε ότι μπορούσε να αγνοήσει αρχίζει να λυγίζει τον κόσμο γύρω της. Και ο άνδρας που ήταν πεπισμένη ότι δεν χρειαζόταν, ξαφνικά γίνεται το θεμέλιο που δεν συνειδητοποίησε ποτέ, ότι στέκονταν πάνω του. Αυτό είναι που την κλονίζει περισσότερο, όχι που σε έχασε, αλλά που συνειδητοποιεί ότι ήσουν η σταθερότητα στην οποία βασιζόταν χωρίς να το ξέρει. Αδερφέ, αυτό που έκανες δεν ήταν εκδίκηση, ήταν αποκάλυψη. Με το να κάνεις πίσω, επέτρεψες στο χρόνο να κάνει αυτό που ποτέ οι συζητήσεις δεν μπορούσαν. Ο χρόνος γίνεται ο καθρέφτης που φοβάται να αντιμετωπίσει. Ο καθρέφτης που αντανακλά ποια ήταν μαζί σου και ποια είναι χωρίς εσένα, και καθώς κοιτάζεις σε αυτή την αλήθεια,
Μια ερώτηση αρχίζει να ανεβαίνει στο στήθος της με βάρος που δεν μπορεί να ξεφύγει. Πώς δεν είδα την αξία του όταν ήταν ακριβώς εκεί, αλλά κατάλαβε αυτό. Αυτή η στιγμή είναι μόνο η αρχή της πτώσης της. Όταν ο χρόνος συνεχίζει και εσύ μένεις ακίνητος, η ιστορία αλλάζει ακόμα πιο βαθιά. Και αυτό που έρχεται στη συνέχεια είναι που αρχίζει η πραγματική κατάρρευση. Θείο, το εγώ της καταραίει πρώτο. Δεν κατέρευσε γιατί σε έχασε, αδερφέ. Καταραίει γιατί το να σε χάσει αντιτίθεται εντελώς στην ιστορία που είπε στον εαυτό της για τη δύναμή της. Αυτό είναι το κλειδί που οι περισσότεροι άντρες δεν καταλαβαίνουν ποτέ. Νομίζεις ότι καταραίει από αγάπη, από τη μοναξιά για σένα, από το ότι τελείωσε η σχέση, αλλά οι γυναίκες δεν καταραίουν από αγάπη. Καταραίουν όταν το εγώ τους θρηματίζεται, όταν η πραγματικότητα μπροστά τους δεν ταιριάζει πλέον με την εκδοχή του εαυτού τους που έχτισαν μέσα στο μυαλό τους. Και αυτό ακριβώς συμβαίνει όταν ένας άνδρας σαν εσένα φεύγει με ηρεμία, σταθερή αξιοπρέπεια. Είπε στον εαυτό της ότι μπορούσε να φύγει χωρίς να ταρακουνηθεί. Είπε στον εαυτό της ότι η ζωή θα ήταν